πάμε τώρα στην Άρια Μόλ. Σήμερα είναι η Σουτζού και φοράει μια μπλούζα του Vision Ecstasy. Το ξέρουμε ότι δεν το ξέρετε. Δεν πειράζει. Βάζει το τραβάει έτσι. Δεν θα έχω και δύο. Φέρε το παιδί και αν τραβάει. Δεν είναι μαλάκα. Λοιπόν, τώρα κατευθυνόμαστε να δούμε κάτι αλάνια. Πιο πάνω κάτω τώρα. Για μαλάκα θα γίνει. Μαλάκα. Έλα το κρατάω. Λοιπόν, είμαστε πολύ αλάνια σήμερα. Αμέ, γιατί όχι. Είναι πλουσική φορέματα βασικά αυτό το πράγμα. Δεν το λες πλούσιο. Αλλά είναι άρινα φορέματα. Ναι. Αυτό είναι σπόντα για κάποιον. Δεν λέω για ποιον. Ναι. Γιο. Λοιπόν, κάτσε να σου πω τώρα. Αλλά το τραβάει μου. Δεν το πιαράει μου καλά. Δεν σου πω λαράκι να με πεις. Είναι τι να κάνω, αυτό δεν μας βγάζει. Μας βγάζει, μας βγάζει. Δεν μας βγάζει. Κάτι. Αυτό. Εδώ τι έχουμε. Ένα σημερίδες. Γεια. Τι ώρα. Λοιπόν, και τώρα είμαστε μόνοι του φυσικά. Αυτά θα μου είπατε. Ναι, οι άκυρες. Γεια, θα πούμε γεια. Ναι. Εγώ όταν έβγαλα μου και μια φορά μου κάνα. Ήμασταν τι ώρα. Πώς ήμουν, 5. Και μου κάνει. Αυτό το χωριό, εσύ πρέπει να σου πάμε χέρι. Όχι, δεν θα είναι. Ιδέα. Λοιπόν, και κοιτάζοντας να γίνουμε φίλες και μου λέει όχι πουτάνα. Δηλαδή, αν έχεις Θεός. Τι πάω μετά. Έχεις κατάσταση. Πάει αυτή και γαμίνη. Ναι. Κάτω. Ναι. Άρα Μαρία Ματεράκη. Το κατεβάζει, τρέψω. Κάτσε ρε. Κάνω το σταυρό. Έλα ρε σταυροκοπή σου. Αλάνη Σουτζού. Δεν κάνω το σταυρό μου. Μαλάκα μου θα στο τρίτο. Μην με πλησιάσεις. Καλό. Τι θα κάνεις. Ντούνο. Αν έχει γενέθλια της στήλα. Κάτι Οκτώβριο γενέθλια. Πόσο? Ναι. Έχει κάτι Οκτώβριο γενέθλια. Αλλά θα τώρα από ναι. Δεν άλλαξες αυτό. Αλλά εδώ πέρα έχει κάποια φυσικά γιατί δεν είμαστε θα πάρω. Θα είμαστε πραγματικός, ροζ. Και αν ναι, θα πάρουμε να πάρουμε κάτι βιβλία. Και άρχισε και να πάρουμε κάτι βιβλία. Λοιπόν, θα πάμε να πάρουμε κάτι βιβλία. Ένα πλάσια, ένα πλάσια. Στον κόσμο. Είναι στο πλάσια. Να πάρω το πλαστικό. Η αγγλία και τραβαίνει να φορεύει. Ναι. Ρε, σαν θα λέμε σήμερα. Να δείξουμε την κάμερα τα κολοκύλα. Τράβοντα. Τι θα κάνουμε. Όχι, εγώ θα κάνουμε το γύρο. Yo, dick got the HIV. My dick went to the double feature. Radio dick went straight to DVD. My dick. Η γλώσσα της Σουτζού. Κοίτα, κάνεις έτσι, περίμενα μόνο από τις φωτογραφίες. Το στόμα ρε μαλάκα το μισό. Φάνηκε. Όχι. Ξέρω, αλλά κάτι κάνω.
My dick.